ένα ψάρεμα ξεκινάει ακόμη, είναι το δεύτερο της σεζόν μετά από 6 μήνες. Το πρώτο ψάρεμα μπορείτε να δείτε το link εδώ πάνω. Βοριάδες επιτέλους, κρύο επιτέλους, γιατί μου αρέσει περισσότερο το ψάρεμα με το κρύο. Και πάμε να ψαρέψουμε κόντρα τους βοριάδες. Δολώματα έχω την προηγούμενη εβδομάδα καμιά 20 συν μάνες, εισαγωγής μονοδόλια και μαύρο, και λίγες πορφύρες και λίγο γαρίδα. Καλά με θα χρησιμοποιήσω δύσπαστα τρίσπαστα. Και έχω ένα καλό σημείο που καινούριο σχετικά, το οποίο κάνει 20 με 30 οργές βάθος, στο οποίο είχα πάρει ένα μεγάλο σάρκο πέρσι την πρωτοχρονιά, και αναμένω να έχω τα πρώτα καλά αποτελέσματα για φέτος. Και να περνάτε όμορφα και εύχομαι καλή ψαρευτική, χειμωνιάτικη, κρύα, με καλούς αέριδες ψαρευτική περίοδο. Να περνάτε όμορφα. Thank you.